Ένα φεστιβάλ. 4 μύγες. Ένα σενάριο. Μερικοί πρωταγωνιστές. Κάμερα, φώτα, σκηνή. Πάμε! Σκηνή 3 πλάνο 12. Γυναικεία τελείως. Αρχίζουμε! Αρχίσαμε. Κατ! Κατ! Δεν μιλάμε στο πλάνο! Πάμε σκηνή, λήψη 2. Εσύ, γυαλίζει. Πιο πάνω, στον ήλιο, κόντρα. Φως, μπούμαν, εκεί. Πάμε! Σκηνή χρυσόμουχα. Ναι, σκηνή. Σκηνή 3, πλάνο 12.000. Έχουμε τελειώσει όλο το φιλμ. Προχώρα, μωρό μου, προχώρα! Σκηνή ξανά, σκηνή πλάνο, βάλε! Σκηνή 3 πλάνο 120. Πάμε! Πάμε! Πάμε, θα το κόψουμε στο πλάνο, στο μοντάζ, πάμε! Αλμπάνο, νερό, βροχή! Κατουράει ο Αλμπάνος, κατ! Έχει κάνει εδώ πέρα ολόκληρη ζούγκλα στο νερό! Πάμε! Αρχίζουμε, σκηνή, δείξε! Ναι, σκηνή 3 πλάνο 30. Πάμε! Προχώρα, μωρό μου, είναι το καλύτερο που μπορούμε να πάρουμε! Έλα μπροστά εδώ, χάρη στο πλάνο, μωρό μου! Το έχουμε! Την ομπρέλα σηκώς έτσι μου! Τέλειο! Σάββατο 8 Οκτωβρίου 2011. Open Air Film Festival. 4 μύγες. Η αυλαία πέφτει με αυτοσχέδιες ταινίες μικρού μήκους. Ετοιμάστε το υλικό σας!